travel experiences from around the world. Αρκετές φορές μου έχει συμβεί το να επισκεφθώ ένα μέρος και η εικόνα που θα συναντήσω να είναι λίγο διαφορετική από αυτή που έχω δει σε φωτογραφίες. Αυτό συμβαίνει γιατί κάποιος φωτογράφος έχει παρουσιάσει το μέρος από μια συγκεκριμένη οπτική που δίνει ένα άλλο αποτέλεσμα. Κάτι που στα βίντεό μου δεν το κάνω γενικά καθώς μένω σε ό,τι βλέπω. Στέκομαι πιο πολύ στο να δείξω ένα ρεαλιστικό αποτέλεσμα και όχι τόσο ένα δελεαστικό. Στις περισσότερες των περιπτώσεων αυτό που χαλάει ένα σκηνικό είναι η πληθώρα του κόσμου που επισκέπτεται ένα αξιοθέατο. Γι' αυτό όμως δεν μπορείς να κάνεις κάτι καθώς τα ωραία και ενδιαφέροντα είναι λογικό να έλκουν και πιο πολλούς ανθρώπους. Σήμερα κατέβηκα στο κέντρο της Αθήνας για να συναντήσω τον Γιώργο Τσάφο, έναν έμπειρο φωτογράφο, ο οποίος ειδικεύεται στην ταξιδιωτική φωτογραφία και η δουλειά του οποίου έχει δημοσιευτεί στον ελληνικό τύπο σε διεθνή μέσα και ταξιδιωτικούς οδηγούς. Γιώργο, πόσα χρόνια ασχολείσαι με την ταξιδιωτική φωτογραφία? Με την ταξιδιωτική φωτογραφία ουσιαστικά ασχολούμαι τουλάχιστον 20 χρόνια τώρα και ήταν και το πρώτο είδος φωτογραφίας το οποίο ακολούθησα ευθύς εξ αρχής. Πώς ακριβώς εργάζεσαι? Φεύγεις ένα ταξίδι με τα έξοδα δικά σου και μετά πουλάς το υλικό ή εκτελείς ταξιδιωτικές παραγγελίες? Πώς ακριβώς δουλεύει ο χώρος σας? Δυστυχώς στις μέρες μας οι παραγγελίες, όπως λες, είναι πάρα πολύ λίγες. Είσαι αναγκασμένος λοιπόν να κάνεις όλα τα έξοδα από την τσέπη σου προκειμένου να πας σε κάποιο προορισμό που έχεις προεπιλέξει, να τραβήξεις το υλικό και μετά ουσιαστικά ψάχνεις εν δυνάμει πελάτες. Είναι όντως στόχος σας το να παρουσιάζετε ένα πιο ελκυστικό τουριστικό προορισμό από ό,τι πραγματικά είναι? Είναι σχετικό αυτό. Στη φωτογραφία προσπαθούμε τις περισσότερες φορές να κρύβουμε πράγματα, περισσότερο από το να δείχνουμε πράγματα. Τουλάχιστον στη φωτογραφία που κάνω εγώ. Αυτό συμβαίνει επειδή ναι, θέλεις να προσπαθείς να κάνεις μια ωρεοποιημένη εικόνα, να κάνεις πιο πιασιάρικη εικόνα, η οποία εν πολλής θα είναι και πιο εμπορεύσιμη εικόνα. Από εκεί και πέρα η φωτογραφία δεν είναι η τέχνη της αντικειμενικότητας ή της αλήθειας. Γι' αυτό το λόγο, ναι, είναι πολύ πιθανό κάποιος που έχει δει μια πολύ ωραία φωτογραφία ενός τοπίου να εκπλαγεί όταν πάει στο ίδιο τοπίο και προσπαθήσει να το φωτογραφίσει ο ίδιος. Χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι ο φωτογράφος είπε ψέματα επιλέγοντας να δώσει τη συγκεκριμένη φωτογραφία. Εκτός από τα φίλτρα που χρησιμοποιείτε οι περισσότεροι φωτογράφοι μετά για να δημιουργήσετε ένα ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα, σε τι δίνεις βαρύτητα κατά τη στιγμή της λήψης? Στο φως, στην οπτική γωνία? Όπως είπα και πριν, ο φωτογράφος βλέπει διαφορετικά από ότι ο τουρίστας. Οι φωτογράφοι ξέρουν να αναλύουν το φως, ξέρουν να αναλύουν τη σύνθεση, ξέρουν να αναλύουν την ποιότητα κάθε χρώματος σε κάθε αντικείμενο, είτε αυτό είναι ανθρώπινη επιδερμίδα, είτε είναι τοπίο κτλ. Αυτό το πράγμα εκμεταλλεύονται. Αυτό το πράγμα είναι μια γνώση την οποία απλά δεν έχει ο μέσος χρήστης. Πόσο καθορίζει το αποτέλεσμα ο εξοπλισμός που χρησιμοποιείς? Καθορίζεται σε κάποιο βαθμό, ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Καθορίζεται κυρίως στο βαθμό που είσαι σχολαστικός με τη δουλειά σου και θέλεις το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα στο κομμάτι του post-processing, δηλαδή της επεξεργασίας. Είναι σημαντικό δηλαδή να έχεις μια καλή μηχανή που θα σου δώσει ένα ελαστικό αρχείο το οποίο θα μπορείς εύκολα να το δουλέψεις. Από εκεί και πέρα δεν μπορώ να σου πω ότι με μια μέτρια ή με μια entry-level μηχανή δεν βγάζεις καλές φωτογραφίες. Εγώ ίδιος έχω χρησιμοποιήσει entry-level μηχανές με πολύ καλά αποτελέσματα που δεν έχουν πρακτικά να ζηλέψουν κάτι από τα επαγγελματικά μοντέλα. Ακούω συχνά φωτογράφους να λένε ότι τράβηξα 100 λήψεις και οι 3 ήταν ουσιαστικά αξιοποιήσιμες. Ισχύει αυτό το μικρό ποσοστό των επιτυχημένων καρέ που τραβάτε? Ισχύει, ναι, μπορείς να πεις ότι ισχύει. Από εκεί και πέρα έχει να κάνει και με τον τρόπο που σχεδιάζεις τις λήψεις. Δηλαδή μπορείς να πας κάπου για να
επί της ουσίας να κάνεις 2-3 λήψεις και να ξέρεις ότι αυτές οι λήψεις θα είναι και αξιοποιήσιμες. Από εκεί και πέρα όμως, εάν μιλάμε για μια πιο φωτορεπορταζιακή κάλυψη ενός θέματος, ναι, τα keepers που λέμε εμείς δεν είναι τόσο πολλά όσες φωτογραφίες που θα τραβήξει αρχικά. Ως ταξιδιώτης, τι θεωρείς ότι κάνει ελκυστικό έναν τουριστικό προορισμό, το τοπίο ή οι άνθρωποι? Και τα δύο. Βασικά, και θα ακουστεί λίγο οξύμορο αυτό, ένα τουριστικό προορισμό το κάνει ελκυστικό το να μην έχει αλωτριωθεί από τον τουρισμό. Δηλαδή να είναι όσο γίνεται πιο αυθεντικό και το μέρος και οι άνθρωποι, να μην κοιτάνε να αποκομίσουν χρήματα μόνο από τον τουρισμό κτλ. Από την πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα που είχαμε τον Γιώργο πίνοντας έναν καφέ μετά το γύρισμα, θα τον χαρακτήριζα ως ένα πραγματικό καλλιτέχνη. Δυστυχώς η συζήτηση έγινε off camera, αλλά επιφυλάσσομαι να εμβαθύνουμε στην τέχνη της ταξιδιωτικής φωτογραφίας σε κάποιο επόμενο vlog.